Σήμερα δεν λέμε απλώς την ιστορία μιας νίκης. Σήμερα δύο άνθρωποι συναντιούνται. Ο ένας που κάποτε δεν πίστευε ότι μπορεί να ζήσει και ο άλλος που το αποδεικνύει ότι μπορεί να νικήσεις ακόμα και όταν δεν μπορείς να τρέξεις. Δεν είναι συνέντευξη. Είναι συνάντηση αντοχής. Είναι διάλογος δύο ψυχών που κατάλαβαν πως τελικά δεν έχει σημασία πόσο γρήγορα τρέχεις, αλλά από πού ξεκινάς και ποιον κουβαλάς μαζί σου. Κυρίες και κύριοι, υποδεχτείτε τον πρωταθλητή μαραθωνίου δρόμου Παναγιώτη Καραΐσκο και τον Μάριο Ψαραδέλη όπως δεν τους έχετε δει ποτέ. Πραγματικά που είσαι εδώ. Και εγώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη συνάντηση. Και εγώ το ευχαριστώ που δέχτηκε να με γεννήσει. Μεγάλη μου χαρά. Φαντάζομαι ότι αυτές τις μέρες έχει κατακριστεί από συνεντεύξεις και συμπαράσταση. Είμαι πολύ χαρούμενος και ικανοποιημένος τώρα, γιατί έχω αποφασίσει και έχω επιλέξει τη ζωή μου να κάνω αυτό. Κάτι το οποίο είναι δύσκολο, έτσι, χρονοβόρο. Το κάνω επειδή εμένα με κάνει να νιώθω καλά και είναι ψυχοθεραπεία για εμένα, με έχει σώσει σαν άνθρωπο. Είμαι πολύ ικανοποιημένος και χαρούμενος και απολαμβάνω, ξέρεις, τώρα αυτές τις μέρες που είμαι λίγο πιο χαλαρός από προπονήσεις. Σε έβλεπα αυτή τη όρκη, ξέρεις, που με το κουβεντάκι, ήμουν άρρωστος, με ίωση και δεν κατάφερα να έρθω στο μαραθώνιο. Για πρώτη φορά μετά το 2019 που τρέχω συνεχόμενο και πραγματικά σε είδε και με ακούμπησε αυτή η εγκαλιά που έκανες και στους ρημέκτες στον τερματισμό και όταν τερμάτισες εσύ. Πόσο σημαντική πιστεύεις ότι είναι η εγκαλιά? Εκείνη την ώρα που έχεις δώσει κατάθεση ψυχής, έχεις κάνει όλα αυτά τα χιλιόμετρα και φτάνεις τελικά στον προορισμό σου, ανεξαρτήτου τώρα θέσης, επίδοσης και όλα αυτά, είσαι τόσο αληθινός και τόσο αυθόρμητος εκείνη την ώρα, που ό,τι κάνεις είναι pure, είναι, ξέρεις, είναι αληθινό, δεν μπορείς να προσποιηθείς. Οπότε εκείνη την ώρα αυτές οι αγκαλιές είναι πάρα πολύ σημαντικές και αληθινές. Τι κάνεις τον επόμενο πέρα από το τρέξιμο? Προσπαθώ να πηγαίνω έτσι στη σχολεία, να μιλάω σε κάποια προγράμματα απεξάρτησης όπου με καλούν έτσι και μπορώ να κάνω αυτό, γιατί και αυτό με γεμίζει πολύ, μου αρέσει, αλλά νιώθω ότι βοηθάω κιόλας και βοηθιέμαι και βοηθάω, κάτι κερδίζω και κάτι δίνω. Οπότε αυτό κάνω. Εντάξει, όταν είμαι σε φάση προετοιμασίας που είμαι focus στην προπόνηση και ξέρεις, μπορεί να είναι 2 ή 3 προπονήσεις την ημέρα, τον ελεύθερο μου χρόνο μπορεί να παίξω κάποιο παιχνίδι στον υπολογιστή, να δω κάποια ταινία, να διαβάσω κάποιο βιβλίο. Αγαπημένο παιχνίδι? Το LOL. Γιατί πρέπει να κάνουμε για να μάθουμε. Σωστό. Έτσι. Οπότε τώρα φαντάζομαι παίρνεις δυνάμεις, ξεκουράζεσαι. Ο επόμενος στόχος? Ο επόμενος μου στόχος είναι ο ημιμαραθώνιος της Αθήνας, που θα είναι το Μάρτιο. Οπότε τώρα κανονίζω μια προετοιμασία ή στο εξωτερικό ή στην Κύπρο. Τώρα θα το αποφασίσουμε με τον προπονητή μου. Οπότε ο επόμενος στόχος είναι αυτός. Επειδή έχω ακούσει την ιστορία σου, θα ήθελα έτσι να σου πω ότι με συγκινήσει ιδιαίτερα τότε ένας αθλητής από την κόλαση των ναρκωτικών βγαίνει στο φως του μαραθωνίου και πραγματικά κάθε φορά που βλέπω το βιντεάκι που τερματίζεις συγκινούμε. Ίσως γιατί υποσυνείδητα βλέπω εμένα. Σε ευχαριστώ και χαίρομαι που το λες αυτό και μεγάλα συγκίνηση. Δεν έχω κάνει ποτέ τη ζωή μου ουσίες, παρά που είχα προτάσεις να το κάνω. Είχα ένα φίλο ο οποίος ασχολιόταν με αυτό και προσπαθούσα να το βοηθήσω, αλλά κατέρευσα συναισθηματικά. Νιώθω ενοχές κάποιες φορές που δεν μπορούσα να βοηθήσω έτσι όπως θα ήθελα. Αυτό είναι κάτι που με στοιχιώνει. Εντάξει, ενοχές για μένα δεν χρειάζεται να νιώθεις, γιατί από όσο σε έχω γνωρίσει τώρα αυτό το διάστημα, είσαι ένας άνθρωπος και ένα παιδί τόσο αληθινό και τόσο δοτικό.
χρειάζεται να το νιώθεις αυτό. Είμαι σίγουρος ότι έκανες ό,τι περνούσε από το χέρι σου και ό,τι μπόρεσες να κάνεις. Εντάξει, πάντοτε γυρνάμε το χρόνο πίσω και εγώ θυμάμαι τον εαυτό μου ότι λέω ρε γαμώτο, θα μπορούσα να είχα κάνει αυτό. Αλλά επειδή ξέρω ότι δεν το έκανα σκόπιμα, ότι έτυχε εκείνη τη στιγμή να λειτουργήσω έτσι, να σκεφτώ έτσι, μαλακώνω μέσα μου και λέω εντάξει. Οπότε δεν προσπαθώ να μην ρίχνω ενοχές σε μένα και να μην έχω μουσικά. Γιατί ξέρω ότι κατάλαβα, δεν ήθελα να βλάψω κάποιον ή κάποια επίτηδες. Ξέρω πόσο πολύ σε έχει βοηθήσει η οικογένειά σου αυτό. Όταν κάποιος δεν έχει το υποστηρικτικό πλαίσιο, πώς μπορούμε να το βοηθήσουμε? Σίγουρα για μένα η οικογένειά μου έπαιξε ρόλο πολύ σημαντικό και με υποστήριξε, αλλά έχω δει και περιπτώσεις πιο δύσκολες από εμένα που δεν είχαν κάποιον από την οικογένεια έτσι δίπλα του να τον βοηθήσει και τα κατάφερε. Οπότε αυτός βοηθήθηκε σίγουρα πρώτα από τον εαυτό του, οπότε ο εαυτός μας και σε μένα ήταν ο σημαντικότερος παράγοντας. Όταν το πήρα απόφαση και είπα ότι θέλω να αλλάξω από αυτή τη ζωή, να φύγω, να μην είμαι εκεί, γιατί έβλεπα ότι ή θα κατάληξω στο θάνατο ή στη φυλακή. Ήταν ξεκάθαρο αυτοί οι δύο οι δρόμοι. Οπότε αυτός ο άνθρωπος μπορεί να βοηθηθεί σίγουρα από τον εαυτό του και μετά από τους γύρους του, από κάποιον φίλο, από κάποιον άνθρωπο που τον νοιάζεται, από τη σχέση του, αν είναι άντρας ή κοπέλα, το κατάλαβες κάπου έτσι. Θες κάτι να κρατήσεις από τον παλιό σου εαυτό? Από τον παλιό μου εαυτό δεν έχω κρατήσει τίποτα. Κάποια έτσι ευχάριστη ράβδουση υπάρχει? Εντάξει, τα 6 χρόνια που ήμουν στη χρήση, να πω την αλήθεια, όχι. Ήταν 6 χρόνια τα οποία πέρασα δύσκολα πράγματα και αυτό που κρατάω είναι ότι αυτά τα δύσκολα πράγματα γίνανε εφόδια για μετά, για το μετά μου ζωή και με δυναμώσανε. Σχετικά με την επανένταξή σου, πώς ήταν η επόμενη μέρα? Βρήκες τα οικονομικούς ερωτικές σχέσεις? Πολύ δύσκολα στην αρχή, γιατί βγαίνοντας από ένα πρόγραμμα έτσι και καθαρός πλέον, με τα συναισθήματά μου να πρέπει να τα διαχειριστώ μόνος μου, η κοινωνία, όπως ξέρεις και εσύ, δύσκολη να σε αποδεχτεί. Βέβαια, εγώ δεν είπα ποτέ ότι ήμουν, ξέρεις, στην αρχή. Δεν έβγαινα να λέω ήμουν πρωτοχρήστης και όλα αυτά. Από την με το καλημέρα, ειδικά στην αρχή, που δεν ήμουν και εγώ σίγουρος με τον εαυτό μου. Αλλά δυσκολεύτηκα αρκετά και στο να βρω δουλειά και στο να προσαρμοστώ σε αυτό και να βρω καινούριους φίλους και να βρω μια κοπέλα. Όλα αυτά με δυσκόλεψαν πάρα πολύ και ακόμα δυσκολεύομαι. Μην νομίζεις ότι θα κολλήσει όλα. Απλά πλέον, ξέρεις, με την εμπειρία και με τα χρόνια προσπαθώ να τα διαχειρίζομαι και να βρίσκω λύσεις στα πράγματα πιο καλές για εμένα και να μην με επηρεάζουν τόσο πολύ. Αλλά πάντα υπάρχουν. Νιώθεις ότι μετά από αυτό έχεις υποστεί στιγματισμό ως ένας άνθρωπος που ήταν χρήστης? Κάποιοι άνθρωποι βλέπουν ότι δεν έχουν πολύ εμπιστοσύνη, είναι πιο επιφυλακτικοί. Πώς ήταν αυτό? Πώς το αντιμετώπισες? Εντάξει, αυτό ήταν πάλι στα πρώτα χρόνια, έτσι, λίγο δύσκολο. Το σκεφτόμουν λίγο αυτό, το πώς θα με βλέπει αυτός π.χ. ή αυτή που εγώ ήμουν πριν χρήστης. Και ψιλοφοβόμουν και ντρεπόμουν να το πω. Όταν περάσαν τα 6 χρόνια όμως, ήμουνα 1000% σίγουρος με τον εαυτό μου και πατούσα στα πόδια μου, δεν ντρεπόμουν και δεν με ενδιαφέρει ο άλλος τι θα πει. Οπότε τώρα που μου πέρασε 15 χρόνια καταλαβαίνεις ότι είναι ακόμα πιο δυνατό αυτό. Όλη κατάσταση της ηλικίας σου, πώς την έχεις αντιμετωπίσει? Ο αθλητισμός και ο πρωταθλητισμός σε αυτό το επίπεδο σίγουρα έχει και αυτά, είναι μέσα στο πρόγραμμα και αυτά, είναι μέσα στο παιχνίδι, που και αυτά θέλουν έτσι μεγάλη διαχείριση. Και πέρσι τώρα δηλαδή στην προετοιμασία φαντάζομαι που κέρδισα, είχα έναν σοβαρό τραυματισμό και είχα αγχωθεί ότι πώς θα ξεκινήσω προετοιμασία, θα αντέξω, θα μπορέσω να κάνω το μαραθώνιο. Οπότε και αυτό ήταν ένα δύσκολο κομμάτι σε αυτή τη ζωή που κάνω τώρα, που είμαι καθαρός, που κάνω πρωταθλητισμό. Οπότε με δυσκόλεψε αρκετά και ήθελε μεγάλη διαχείριση, σωστές κινήσεις, σωστές αποφάσεις, φυσικοθεραπείες, ασκήσεις, να ελαττώσω την προπόνηση, να προσαρμόσω την προπόνηση. Οπότε όλα αυτά είναι δύσκολα. Θεωρείς ότι η εξάρτηση
είναι μόνο οι ουσίες. Όχι. Εξαρτήσεις υπάρχουν πάρα πολλές, όπως είναι τα ηλεκτρονικά παιχνίδια, το κινητό, το κάπνισμα, το αλκοόλ, ο τζόγος, μια κακή συνήθεια, το φαγητό μπορεί να είναι για κάποιον ή για κάποια. Υπάρχουν πάρα πολλές εξαρτήσεις και πρέπει να ακούγεται αυτό και να το βλέπουν, δηλαδή δεν είναι μόνο τα ναρκωτικά. Ή κάποιος δεν θα πάει κατευθείαν στα ναρκωτικά. Θα έχουν προηγηθεί κάποια πραγματάκια άλλα πριν. Θεωρείς ότι οι ανθρώπινες σχέσεις αποτελούν και μορφή εξάρτησης? Οι ανθρώπινες σχέσεις όταν είναι υγιείς και είναι αληθινές, δεν νομίζω ότι είναι εξάρτηση. Εξάρτηση λέμε κάτι έχει αρνητικό πρόσημο για εμένα. Στο λέω γιατί βλέπουμε ότι έχει αυξηθεί κατά πολύ η βία και η ενδοκρινική και η βία των γυναικών. Ναι, το βλέπω και εγώ αυτό και είναι πολύ στενάχωρο. Υπήρχε αυτό πάντα, απλά τώρα έχει βγει πολλοί κόσμος και μιλάει, που αυτό είναι καλό. Είναι καλό ότι βγαίνει ένα παιδί και λέει με χτυπάνε στο σπίτι. Ή μια κοπέλα βγαίνει και λέει με χτύπησε ο πρώην άντρας μου. Αυτό είναι καλό το ότι βγαίνει και μιλάει, να ακούγεται. Οπότε πιστεύω ότι είμαστε σε καλό δρόμο σε αυτό. Γιατί παλιά, ξέρεις, φοβότανε ή το παιδί να βγει να μιλήσει, ή η γυναίκα να βγει να το πει. Αν γυρίσω τον χρόνο πίσω, ο τώρα Παναγιώτης, τον τότε Παναγιώτη, θα ήταν να μιλάω και να μην κρατάω πράγματα μέσα μου, γιατί μαζεύονται πολλά, συσσωρεύονται, δεν μπορούμε να τα διαχειριστούμε και μετά γίνεται ένα ξέσπασμα, όχι καλό. Έτσι έγινε και στη δική μου περίπτωση. Οπότε αυτό θα συμβούλευα, να μιλούσα πιο νωρίς και να εμπιστευόμουν τα πράγματα που ένιωθα και να μην νομίζω ότι είμαι άνθρωπος και μπορώ να τα διαχειριστώ όλα μόνος μου. Με τις ερωτικές σχέσεις, πώς πάει αυτό τη ζωή σου? Εντάξει, το κομμάτι αυτό με δυσκόλεψε ήταν η μεγαλύτερη μου δυσκολία, ειδικά όταν ήταν μετά το πρόγραμμα. Γιατί φοβόμουν πολύ να εκτεθώ, να εμπιστευτώ, φοβόμουν να πληγωθώ. Ξέρεις, έλεγα ότι άμα νιώσω τέτοιο συναίσθημα, σίγουρα θα ζητήσω πάλι να κάνω χρήση. Φοβόμουν αυτό το κομμάτι, οπότε ήταν και το πιο δύσκολο για εμένα, αλλά είχα μάθει όλα τα πράγματα να τα συζητάω. Οπότε βρίσκοντας την πρώτη μου σχέση με μια κοπέλα, θυμάμαι, ήμασταν 9 μήνες μαζί, τώρα μιλάμε πριν 10 χρόνια, 12. Δυσκολεύτηκα πολύ γιατί ήταν πολύ πιεστική, πολύ ζήλια υπήρχε, μου έλεγε ψέματα, νόμιζα ότι της λέω ψέματα, είχε και μια παράνοια σε αυτό. Και εγώ γενικά προσπαθούσα κιόλας τότε που είχα μάθει από το πρόγραμμα να είμαι τίμιος, ευθύς, ειλικρινής, όλα αυτά. Και βλέπα ότι εγώ δεν παίρνω αυτό πίσω. Και ήταν πολύ δύσκολο να το διαχειριστώ, θυμάμαι, είχα μεγάλο θυμό, οργή μέσα μου και έπρεπε κάπου να ξεσπάσω, κάτι να κάνω. Οπότε πήγαινα στις ομάδες που δεν θυμάμαι ψυχοθεραπείας που είχαμε και τα συζητούσα όλα αυτά. Στην αρχή μου ήταν δύσκολο, ένιωθα ότι δεν ξαλαφρώνω τελείως. Έφευγα όχι τόσο ήρεμος, αλλά τουλάχιστον είχα πει, το είχα βγάλει λίγο από μέσα μου, κατάλαβες. Πιο μετά που το δούλεψα καλύτερα και έγινε και άλλες φορές, ήταν καλύτερα. Μπόρεσα και το διαχειριζόμουν πιο καλά. Μιγάκι. Μας αγαπάει και αυτό, κατάλαβα. Πιστεύετε ότι οι δοτικοί άνθρωποι είναι πιο επιρρεπείς στο να πέσουν θύματα κακοποίηση ή εκμετάλλευση? Εκμετάλλευση, αυτό θα έλεγα. Είναι όντως επιρρεπείς, γι' αυτό πρέπει να ξέρουμε, να ξεχωρίζουμε το πού πρέπει να είμαστε δοτικοί και το πού όχι. Εδώ πέρα είμαι σίγουρος, είμαι τόσο εαυτός μου και τόσο ανοιχτός μαζί σου που δεν με νοιάζει να εκτεθώ, να κλάψω, να φωνάξω, να σου πω πράγματα δικά μου. Υπάρχει μια χημεία ανάμεσά μας η οποία δεν με φοβίζει καθόλου, οπότε είμαι δοτικός απέναντι σου, όπως και εσύ σε μένα. Ξέρεις αυτό, πολλές φορές, και εγώ ακόμα το παθαίνω, να εμπιστεύομαι ανθρώπους και μετά να λέω κοίτα, τελικά δεν έπρεπε να το εμπιστευτώ. Μπορεί να είναι κάτι δικό μου, να του πω να το εμπιστευτώ κάτι για κάποιον άλλον και να του πω εσύ δεν χρειάζεται να το πεις όμως κάτι γιατί δεν είναι δικό μου και να μαθαίνω μετά ότι πάει και το λέει. Κατάλαβες, εκεί λίγο νευριάζομαι τον εαυτό μου και λέω κοίτα να δεις μου έφυγε και νόμιζα ότι ήταν έμπιστος άνθρωπος ή έμπιστη. Αλλά εντάξει, αυτά θα συμβαίνουν πάντα στη ζωή μας και είναι αυτό πάλι που λέγαμε πριν ότι εκεί ρίχνω λίγο ενοχή σε μένα και λέω κοίτα να δεις, εγώ φταίω
Αλλά μετά λέω, εντάξει, δεν το έκανα πάλι σκόπιμα. Τον εμπιστεύτηκα το ένστικτό μου της στιγμής. Έχω μάθει ότι η σχέση με την εκκλησία είναι αρκετά καλή. Είσαι ένας άνθρωπος που από μικρός ήταν με το κατηχητικό και πρόσφατα έμαθα και μια εμπειρία που είχε ένα θαύμα δικό σου. Πόσο πιστεύεις ότι σε βοηθάει η πίστη να καταφέρεις αυτό που ονειρεύεσαι? Έτσι όπως είπες, εγώ από μικρό παιδί έχω μεγαλώσει σε εκκλησίες, σε κατηχητικά, χριστιανική οικογένεια. Μπορεί να μην πηγαίνω στην εκκλησία κάθε Κυριακή, κατάλαβες, αλλά ξυπνάω και κοιμάμαι με μια προσευχή, πιστεύω στο Θεό. Αυτό εμένα με γεμίζει, με κάνει να νιώθω καλά. Το πιστεύει η οικογένειά μου από όταν γεννήθηκα και αυτό ακολουθώ. Και πιστεύω ότι με βοηθάει να βάζω στόχους, να πετυχαίνω τους στόχους μου και όλα αυτά. Με βοηθάει όλο αυτό, γιατί νιώθω ότι το έχω ανάγκη να το κάνω, κατάλαβες, έτσι έχω μάθει. Ναι, με ανακουφίζει. Νιώθω ανακούφιση δηλαδή να πάω να κάνω μια προσευχή, να ανάψω ένα κεράκι και να ευχηθώ και να προσευχηθώ για όλο τον κόσμο. Και για την οικογένειά μου, για εμένα και να φύγω. Με γεμίζει, με κάνει να νιώθω καλά την ψυχή μου. Άλλη θα δώσει ένα μήνυμα τώρα από τα άτομα τα οποία παρεύονται καθημερινά. Δεν θα ήταν αυτό το μήνυμα. Αυτό που λέω εγώ σε αυτά τα άτομα είναι ότι η ζωή είναι μία, όπως και αν είμαστε, είναι αυτή η ζωή. Οπότε πρέπει να προσαρμοστούμε και να την αποδεχτούμε και να τη ζήσουμε, γιατί ποτέ δεν ξέρουμε τι ακολουθεί, τι θα γίνει. Να μην τα παρατάνε ποτέ, να μην τα βάζουν ποτέ κάτω. Σίγουρα είναι δύσκολες κάποιες περιπτώσεις και κάποιες καταστάσεις, αλλά υπάρχουν λύσεις και πραγματάκια τα οποία μπορούν να φτιάξουν αυτή την κατάσταση, σίγουρα. Οπότε να παραμένει σε μια τέτοια κατάσταση, είτε είναι κατάθλιψη, είτε είναι άγχος, δεν οδηγεί πουθενά. Και εγώ το έχω πάθει και το παθαίνω. Απλά προσπαθώ να βγάζω τον εαυτό μου όσο πιο γρήγορα γίνεται από εκεί, μιλώντας, κάνοντας κάτι που με ευχαριστεί, μιλώντας με ένα φίλο μου, με μια φίλη μου, με πράγματα που έχω βρει για εμένα που λειτουργούν θεραπευτικά. Παναγιώτη, μου έλεξες όλο το κοσμοθεώριο. Στην παζία δεν τα είχε αυτό που γράφονται. Είναι τα συναισθήματα. Ωραία. Εγώ ευχαριστώ. Εγώ σας ευχαριστώ για σήμερα. Ήταν μεγάλο δώρο.